Το καλοκαιράκι αλλάζει τους ρυθμούς μας και επηρεάζει ευτυχώς και τη διάθεσή μας θετικά. Υδρώνουμε περισσότερο, οι μέρες είναι μεγαλύτερες και συνήθως η όρεξή μας μειώνεται. Και εκεί αρχίζουν όλες αυτές οι ανησυχίες. Μήπως είναι η ευκαιρία μου να αποτοξινωθώ? Μήπως να τρώω μόνο φρούτα και σαλάτες για μερικές μέρες? Μήπως να κόψω τελείως το βραδινό? Stop! Αυτό δεν χρειάζεται. Το σώμα μας ξέρει. Δεν σημαίνει ότι δεν θέλει φαγητό. Απλώς χρειάζεται γεύματα τα οποία να είναι πιο δροσερά, χρειάζεται περισσότερα φρούτα και όντως χρειάζεται και περισσότερες σαλάτες. Δεν σημαίνει όμως ότι δεν πρέπει να ξαναφας κρέας, ψάρι, αυγό ή κοτόπουλο ή πρέπει να κόψεις τελείως τον υδατάνθρακα. Αντί λοιπόν να μπει σε καλοκαιρινή δίαιτα, μπες σε καλοκαιρινή ρουτίνα φροντίδας. Τρώγει ανάλογα με την πείνα σου. Μη φοβάσαι τους υδατάνθρακες. Αντιμετώπισε το φαγητό σαν ενυδάτωση, σαν μορφή ενέργειας, ακριβώς αυτό που θα έπρεπε να είναι και τους υπόλοιπους μήνες. Δώσε χώρο στην απόλαυση, άσε τον έλεγχο στην άκρη. Θυμήσου, το καλοκαίρι δεν είναι για να τιμωρείσαι, είναι για να σε νιώθεις πιο ανάλαφρο σε σώμα και μυαλό.